Καλησπέρα. Πριν από εσάς είχαμε τον Ομάρη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Ψωμιάδη. Μας είπε πολύ ενδιαφέρουσες απόψεις σχετικά με τα θέματα που μας απασχολούν. Εγώ θα ήθελα μαζί σας να συζητήσουμε τον Καλλικράτη κυρίως. Ναι, βεβαίως, ό,τι θέλετε. Δεν μπόρεσα να ακούσω την προηγούμενη συνομιλία. Πέστε μου, ναι. Ήθελα έτσι καταρχάς να μου πείτε κατά πόσο πιστεύετε ότι στο δικό σας Δήμο, στο Δήμο Νίκαιας, το πρόγραμμα Καλλικράτης έχει να προσφέρει κάτι ώστε να βελτιωθεί η ζωή των δημοτών σας. Κοιτάξτε να σας πω. Εμείς έχουμε μια άποψη για το σχέδιο Καλλικράτη σήμερα και τον Καποδίστρια 2 χτες και ένα πιο παλιά. Ότι είναι πραγματικά ένα σχέδιο που, αν θέλετε, και μαζί με το εκλογικό σύστημα που ετοιμάζεται, θα αποτελέσει μια τομή στα διοικητικά πράγματα της χώρας. Μια τομή σε ποια λογική? Στη λογική της εξυπηρέτησης των σκοπών αυτών που έχει η άρχουσα τάξη σήμερα. Δηλαδή οι κυβερνήσεις που την υπηρετούν, για να το πούμε πιο συγκεκριμένα, και σημερινή και χθεσινή. Γιατί πρέπει να πούμε ότι υπάρχει ταύτιση απόψεων στα ουσιαστικά ζητήματα. Ναι, είναι και οι δύο θετικοί. Σε διαδικαστικά ζητήματα είναι η διαφωνία τους. Έτσι. Λοιπόν, τι επιχειρείται με αυτό το σχέδιο Καλλικράτης? Ή τον Καποδίστρια, τέλος πάντων 2. Το όνομα άλλαξε. Δεν αλλάζει ουσιαστικά τίποτα άλλο, ας πούμε, στα σχέδια. Δηλαδή αυτών που δυστυχώς όλες οι άλλες δυνάμεις στην τοπική αυτοδιοίκηση, πλην της δικιάς μας, δηλαδή της ΔΑΣ, της αγωνιστικής δηλαδή συνεργασίας, που είναι οι δυνάμεις που στηρίζονται δηλαδή από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, για να ξεκαθαρίζουμε, και είχαν και στην Κιλίνη ομόφωνη θέση. Τώρα υπάρχουν κάποιες διαφοροποίησεις σήμερα, αλλά βασικά σας λέω, στο κεντρικό ζήτημα υπάρχει συμφωνία. Τι επιχειρείται λοιπόν για μας με αυτό, ας πούμε, το λεγόμενο σχέδιο Καλλικράτης? Το κράτος να απαλλαγεί από την ευθύνη χρηματοδότησης της τοπικής αυτοδιοίκησης. Να απαλλαγεί ταυτόχρονα μέσα από αυτή τη δημιουργία δηλαδή μεγάλων δήμων, γιατί αυτό πάει να μείνει μονάχα στον κόσμο, ότι πάμε, ας πούμε, ξέρω εγώ, τους μικρούς δήμους να τους κάνουμε μεγάλους για να είναι πιο ευέλικτοι, για να είναι πιο στελεχωμένοι κτλ. Η ουσία είναι ότι επιχειρείται μέσα και από αυτή τη διοικητική μεταρρύθμιση, που θα είναι όμως πιο καθολικής και πιο μεγάλης, θα λέγα, με έκτασης, επιχειρείται κοινωνικά βαρύδια θεωρούμενα για το κράτος να τα φορτωθούν οι Δήμοι. Δηλαδή οι Δήμοι, για να το καταλάβει καλύτερα ο εργαζόμενος που μας ακούει, συνταξιούχος, ο νέος, οι δημότες τελικά. Γι' αυτό και στην τελευταία αλλαγή στο Σύνταγμα προβλέφτηκε οι Δήμοι να έχουν τη δυνατότητα φορολογικής εξουσίας. Δεν το κάναν τυχαία. Μάλιστα. Δεν υπήρχε λόγος δηλαδή οι Δήμοι να φορολογούν, ας πούμε, και αυτοί, ένας ακόμα φορομπήκτης δηλαδή στους δημότες αντί για το κράτος. Τη συγκεκριμένη φράση χρησιμοποίησε και ο κύριος Ψωμιάδης πριν, ακριβώς αυτή που χρησιμοποίησατε κι εσείς. Δεν ξέρω τι είπε ο κύριος Ψωμιάδης, έτσι, αν ήξερα θα ασχολήθηκα και ακριβώς, ας πούμε. Μπράβο, αυτό είναι θετικό δηλαδή, αν εκτιμάμε, ας πούμε, ότι επιχειρείται να γίνουμε, ας πούμε. Πάντως, κοιτάξτε να σας πω κάτι, έχουμε προηγούμενο. Εμείς αυτά δεν τα λέμε, δεν είναι σχέδια επί χάρτου ή φαντασίες ή εικασίες. Έχουμε, ας πούμε, ένα παράδειγμα πολύ συγκεκριμένο, πολύ χαρακτηριστικό. Να σας πω. Οι παιδικοί σταθμοί ανήκανε παλιά στο κράτος. Έτσι. Περάσανε στους Δήμους. Εδώ και πάνω από μια δεκαετία. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Βελτιώθηκε η υποδομή των κρατικών σταθμών? Τίποτα. Και το λέω, προσέξτε, το λέω από μια δημοτική αρχή που σε αυτό το μικρό διάστημα της θητείας της έφτιαξε έναν παιδικό σταθμό του Δήμου, να το πω έτσι, αξιοποιώντας το τρίτο τότε κοινοτικό πλαίσιο στήριξης, και ετοιμάζει τώρα να φτιάξει 2 άλλους αξιοποιώντας το ΕΣΠΑ. Έτσι. Λέω όμως, η βασική υποδομή συνολικά των Δήμων των παιδικών σταθμών βελτιώθηκε. Δηλαδή έχουμε παιδικούς σταθμούς σε μεγάλους χώρους, ας πούμε, με αυλές, τα παιδιά μπορούν να παίζουν κτλ. Αυτό θα μας το πείτε εσείς. Όχι βεβαίως, αλλήμον δεν μπορούσε να κάνει το κράτος. Χρειάζεται να κάνουν αυτοί οι καχεκτικοί Δήμοι σήμερα, αυτή η καχεκτική τοπική αυτοδιοίκηση. Όταν η τοπική αυτοδιοίκηση λέει μου μεταφέρεται αρμοδιότητες χωρίς πόρους, το λιγότερο που επισημαίνει είναι αυτό, ότι δηλαδή δεν αντέχει, ας πούμε, πώς να το πω, η δυνατότητα οικονομική των Δήμων να λειτουργήσει αυτά τα πράγματα. Επομένως, για να λειτουργήσουν αυτά, τι θα γίνει? Και γίνεται ήδη. Θα αυξηθούν οι φόροι μέσω της μορφής των τροφίων των παιδικών σταθμών. Σε πολλούς Δήμους σήμερα τα τροφία είναι εφάμιλα αυτών των ιδιωτικών παιδικών σταθμών. Δηλαδή τι έγινε? Το κράτος απαλλάχθηκε από την ανάγκη της προνηπιακής αγωγής των παιδιών μας, που θα έλεγα όποιος
θέλει να μπορεί να έχει το παιδί του σε ένα παιδικό σταθμό, όχι να μπαίνουν τα οποιοδήποτε ας πούμε, κριτήρια αναγκαστικά, γιατί ο αριθμός αυτών που μπορούν να δεχτούν είναι πολύ λιγότερος από αυτά που έχουν ανάγκη, και ταυτόχρονα επιβαρύνει και παραπάνω τα έξοδα, ενώ έδινε από τίποτα πολύ λίγα για στους κρατικούς ας πούμε, τότε παιδικούς σταθμούς, δίνει πολύ περισσότερα σίγουρα σήμερα στους περισσότερους τουλάχιστον δήμους. Μάλιστα, να ρωτήσω το εξής. Ένα αντίστοιχο, ξέρετε, θέλω να πω αυτό, ένα αντίστοιχο ετοιμάζεται για γενικότερα ζητήματα και δηλώσεις της Υπουργού Παιδείας και το πόρισμα της Επιτροπής, ας πούμε, Μπαμπινιώτη, δηλαδή πανεπιστημιακών, που συγκροτήθηκαν για αυτόν τον σκοπό. Δεν λέει με καθαρότητα να περάσουν, ας πούμε, δραστηριότητες που σήμερα έχει το Υπουργείο Παιδείας στους Δήμους. Και κοιτάξτε ποιο είναι το ζήτημα, ας πούμε. Τελικά το κράτος τι θα κάνει? Δηλαδή αυτό που ζητάμε και δεν υπάρχει στην ολότητά του τουλάχιστον, ή αυτό το κουτσουρεμένο που έχουμε σήμερα να διατηρήσουμε, δηλαδή δημόσια και δωρεάν παιδεία και υγεία, δεν οφείλει το κράτος να το παρέχει στους δημότες? Θα αφήνει, ας πούμε, σιγά σιγά δια της διολίσθησης, στην αρχή σιγά σιγά θα γίνει, μετά θα πάνε μαζεμένα να περάσει στους Δήμους, που θα σημαίνει θέλεις το Α, θέλεις το Β της παιδείας ή της υγείας, θα πρέπει και να πληρώνεις και να φορολογείς από το Δήμο. Μάλιστα. Εγώ καταλαβαίνω το εξής. Γιατί οι περισσότεροι... Είναι κάτι δηλαδή η αντίρρησή μας στο σχέδιο Καλλικράτης. Και όχι τόσο αν θα ενωθεί ο Α με το Β Δήμο. Έχετε γενικότερα μία. Έχει την αξία του. Είναι κάθεται στο τι επιχειρείται. Μάλιστα. Και κάθε διοικητική μεταρρύθμιση, κακά τα ψέματα έτσι, εξυπηρετεί τις ανάγκες του συστήματος που υπάρχει, της τάξης που κυριαρχεί, για να τα λέμε και τα πράγματα, αν θέλετε, πιο καθαρά. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Το πρόβλημά σας, από ό,τι αντιλαμβάνομαι κύριος, είναι ότι δεν έχετε τους απαιτούμενους πόρους για να μπορέσετε να λειτουργήσετε το Δήμο σας και εσείς και πολλοί δήμαρχοι όπως θα ήθελαν. Σε περίπτωση που υπάρξουν αυτοί οι πόροι. Δεν υπάρχουν. Κοιτάξτε τώρα, μην γελιόμαστε. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό τώρα που πάμε τώρα. Εδώ τα πράγματα γίνονται και όλο και πιο δύσκολα. Και μέσα στο σχέδιο αυτό που επιχειρείται, η τρομοκράτηση του κόσμου, δηλαδή σε λίγο ας πούμε θα μας παρουσιάσουν ότι παρακαλάμε να μας κόψουν ας πούμε το 14ο μισθό ή να μας κόψουν τα επιδόματα ή να είμαστε ας πούμε να δουλεύουμε μέχρι τα βαθιά μας γεράματα για να σωθεί ας πούμε και καλά η χώρα από την οικονομική κρίση. Λοιπόν, και για να μην το λέω αυτό γενικά, στους Δήμους, προσέξτε να δείτε, θεσμοθετημένοι πόροι που έπρεπε να αποδοθούν τον Νοέμβρη και τον Δεκέμβρη στους Δήμους, δηλαδή τέλη ζήθου και διαφήμισης, η ΣΑΤΑ που αποδόθηκε μόνο το 40% αντί για το 100% η τελευταία δόση του 2009, χωρίς να μιλάμε για τις αναπροσαρμογές που πρέπει να γίνουν σε αυτήν, η τρίτη δόση αδιάστατου του Θησέα στο δικό μας Δήμο, στην Νίκαια, αναλογούν πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ για αυτά, τα οποία δεν έχετε λάβει. Δεν έχουμε πάρει ακόμα, που τα παίρναμε πάντα. Για ποια χρηματοδότηση μιλάμε? Δηλαδή εδώ ας πούμε, άμα τους πεις για την απόδοση των παρακρατηθέντων στο μεγαλύτερο μέρος που οφείλουν τώρα να δώσουν τη δεύτερη δόση, καταλαβαίνεις ας πούμε το μούδιασμα που υπάρχει. Απλώς ξέρετε τι κύριε Δήμαρχε, τα παρουσιάζετε έτσι, η πραγματικότητα ίσως να είναι αυτή. Εγώ δεν έχω λόγο να διαφωνήσω. Όχι, σας λέω ακριβώς στοιχεία, προσέξτε. Λέω στοιχεία. Αμφισβητεί κανείς ας πούμε από τους δημάρχους, από την τοπική αυτοδιοίκηση, παρουσιάζονται προβλήματα σε μισθοδοσίες. Εμείς ας πούμε σαν Δήμος που έχουμε σοβαρά οικονομικά προβλήματα και ζητάμε ενίσχυση από το κράτος, ζητάμε ας πούμε άλλα πράγματα, θα το κάνουμε σαν το λέγοντα με το Χότζα. Μας λένε, ξέρετε, δεν παίρνετε εκείνα που έχετε κανονικά. Ζητάτε παραπάνω. Δεν ξέρω άρα για ποια χρηματοδότηση μιλάμε? Εσείς καταλαβαίνετε από πουθενά ότι θα υπάρχει ας πούμε ροή χρημάτων στους τομείς της παιδείας, της υγείας, της τοπικής αυτοδιοίκησης? Όλα συντείνουν να συνενέσουμε. Δηλαδή μόνοι μας ας πούμε να βάλουμε τη θηλιά στο λαιμό μας, να συνενέσουμε ότι δεν ξέρετε έχουμε κρίση και μην πάρουμε εκείνο, μην πάρουμε τ' άλλο, ζητήματα ζωτικής σημασίας. Μάλιστα, απλώς, προσέξτε, αυτό είναι το ένα. Να σας πω και το δεύτερο όμως, που έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ο τομέας, για παράδειγμα, της υγείας, ο τομέας της παιδείας, δεν μπορεί να αφήνονται ας πούμε στις τύχες των Δήμων.